Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox Mr. Stinky. Όσοι το ξέρουν, δεν είναι όπως το ξέρετε εσείς ένας βρωμερός. Όσοι το ξέρουν, είναι αυτός εδώ ο αστυνομικός. Σήμερα θα παίξουμε τον αστυνομικό και άλλη φορά θα παίξουμε τον δάσκαλο. Οκ. Θα σας δείξω για να μην τώρα ψάχνεστε. Οκ. Ο δάσκαλος είναι αυτός εδώ. Ωραία, εμείς σήμερα θα παίξουμε τον αστυνομικό. Πάμε παιδιά, πάμε! Οκ, παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Και άμα θέλετε ένα comment. Ωραία παιδιά, ξεκινάμε. Σπρώχνουμε το τυρί. Οπα. Οκ παιδιά. Άμα σας αρέσει το Roblox, κάντε like και εγγραφή και γράψτε στα σχόλια ένα emoji garden. Βασικά, τι λέω, ένα emoji τυρί. Επειδή ξέρω ότι μας αρέσει το Grower Garden, σύντομα θα το κάνω και σε βίντεο. Σίγουρα πάρα πολύ το ξέρετε το Grower Garden. Ναι, θα το παίξουμε. Το Grower Garden, όσοι δεν το ξέρουν, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Καλά, εντωμεταξύ είναι εδώ ο μπάτσος και με κυνηγάει. Όπα! Ο αστυνομικός. Όπα. Όχι, μπαίνουμε μέσα. Οκ. Μπήκα μέσα, ένα βρωμερό τυρί. Μπιάχ, μη λέω κι εγώ τώρα να σε ιδιάσω. Οκ. Όπα, ένα άγαλμα του Mr. Stinky αστυνομικού. Ωραία. Όπα. Τι γίνεται? Παιδιά, ελπίζω να προλάβατε το party game που κάναμε με τον Εμμανουήλ. Παίξαμε Roblox, GTA. Ναι. Και τον Ιούλιο θα κάνουμε κι άλλο ένα party game, οπότε να το προλάβετε. Αλλά ακόμη έχετε πάρα πολύ χρόνο. Ρε φίλε. Okay. Προλάβετε το. Ελπίζω να σας άρεσε το party game. Και κάντε ένα like και εγγραφή για να βλέπετε τα βιντεάκια μας πρώτοι. Οπα, αυτό είναι το αρκουδάκι του Mr. Stinky. Και γιατί με κοιτάει όπου πάω? Οκ. Οκ. Παιδιά, παίξαμε όμως το party game και Fortnite Roblox. Όπα, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Όπα, ευτυχώς παραλίγο. Ναι, παιδιά, πάμε. Όπα, εδώ είναι λίγο δύσκολα, αλλά είναι παιχνιδάκι. Παιχνιδάκι, κοιτάξτε. Όπα. Γιουπί. Οκ. Παρκούρ. Εν τω μεταξύ, εδώ κάνεις ολόκληρο παρκούρ για να τον νικήσεις. Με έβαλε εδώ, οκ. Boink. Παρκούρ.
Boing. Ωραία παιδιά, το κάναμε αυτό το σημείο. Παιδιά, αυτό τώρα είναι με τα lasers όσοι δεν το ξέρουν. Όσοι ξέρουν το Mr. Stinky, κάντε ένα emoji κουράδα. Τέλος πάντων. Okay. Τι είναι αυτή η εφημερίδα ξανά? Τι, εγώ έστωσα τον γιγάντιο μωρό. Ποιος είμαι? Είμαι καλή 75. Τι? Παιδιά, πάμε να δούμε. Okay. Οπα, πρέπει να τα κάνουμε όλα κόκκινα, Okay. Okay. Εν τω μεταξύ κάνουνε οι φυλακισμένοι ολόκληρο παρκούρ για να πάνε να φάνε. Οπα, θα μας κυνηγήσει ο σεφ. Παιδιά, πρέπει να μην μας πιάσει ο σεφ. Ο Mr. Stinky σεφ. Οκ, παιδιά. 1, 2, 3. Πάμε! Γιοχου! Όπα, παιδιά. Αυτό είναι λίγο δύσκολο. Αλλά θα το καταφέρουμε, γιατί εμείς δεν τα παρατάμε. Όπα. Μου έδωσε super power. Οκ. Φτάνει. Όπα. Όπα, παιδιά, θα κάνω παρκούρ. Όπα. Όχι, έπεσα κάτω, ρε παιδιά. Με ενοχλεί λίγο αυτό. Ναι. Παιδιά, τι show είναι? Τα πήγανα και τόσο καλά. Πόρε φίλε. Okay. Όχι ρε φίλε. Γιατί με ξαναβάζει από την άλλη. Τι, με τρολάρει. Συγγνώμη παιδιά, έτσι θα συνεχιστεί το τέτοιο. Αλλά κάντε like και εγγραφή και comment για να μου δώσετε λίγο boost σε αυτά τα game που με εκνευρίζουνε. Οκ, παιδιά, κοιτάξτε τι θα κάνω. Parkour. Όπα. Οκ. Πάμε, παιδιά. Θα κάνω τσακπινιά. Όπα. Στο game. Θα το τρολάρω κι εγώ. Αν με τρολάρει το game, θα το τρολάρω κι εγώ. Όχι. Όπα, ναι. Δεν πειράζει, παιδιά.
Όχι! Γιατί. Παιδιά, αυτό το είναι πολύ δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο, παιδιά. Συγγνώμη τώρα για αυτό που κάνουμε τόση ώρα. Με εκνευρίζει πολύ. Να δείτε. Εν τω μεταξύ αυτό το παιχνίδι. Γιατί βρήκαν να φτιάξουν αυτό, μου λέτε. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Ναι, όχι. Παιδιά, παίζουμε άλλο game. Αυτό με τρόλαρε. Θα παίξουμε ένα άλλο Mr. Stinky. Αυτό. Παιδιά, μπορεί να... Τι με λένε νουμπά. Μπες... Τι νούμπρε. Και 1 συν 1 μας κάνει 3. Συναργισμός. Παραβίασε είναι στους κανόνες. Όπα, ο Mr. Stinky δάσκαλος. Οκ. Φύγουμε. Όπα, παιδιά. Κυνηγή το... Ιαχού. Τον πήρε ο ύπνος. Τσούχα. Τέλος πάντων. Αυτό όμως θέλει ρόμπαξι. Τέλος πάντων, παιδιά, τώρα είναι λίγο πιο εύκολο, αλλά μετά θα γίνει λίγο δύσκολο. Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 2 Mr. Stinky Games. Οκ, παιδιά. Τώρα αυτό είναι λίγο δύσκολο, αλλά το έχω περάσει στο κινητό του μπαμπά μου. Οκ, έκανα το πρώτο, δεύτερο και ωραία. Οπα. Μπουμ. Οκ, πάμε λίγο. Όπα, τι κάνει ο Mr. Stinky και πού είναι εντωμεταξύ. Μ' αγρίεψε. Αυτό να δείτε πόσο δύσκολο είναι. Όπα, πρέπει να περιμένετε τώρα. Οκ, παιδιά. Πήδαμε. Οκ. Όχι ρε φίλε. Παιδιά, αυτό είναι τώρα πολύ δύσκολο και όταν πάω να κάνω κάτι, που πάω να το τερματίσω δηλαδή, κάποιες φορές κάνω εγώ βλακίες ο ίδιος και κάποιες φορές με τρολάρει το ίδιο το παιχνίδι. Ωραία παιδιά, τώρα πέφτουμε και μετά τώρα πάμε από την άλλη κατεύθυνση. Οκ. Όπα. Οπαλάκια. Πηδάμε. Τι! Τώρα με τρολάρει το ίδιο το παιχνίδι. Αλήθεια, παιδιά.
παιδιά, μπορεί τον Ιούλιο μπορεί να παίξουμε και το GTA San Andreas. Όσοι το ξέρουνε, τους το λέω. Οκ. Είχαμε παίξει το GTA 4 και θα παίξουμε το GTA San Andreas στο κινητό. Οκ, παιδιά. Άνοιξε μαγική πόρτα. Okay. Τώρα επειδή να το κάνω κατευθείαν. Ναι, τι δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως τώρα θα πάω από κατεύθυνση. Εν τω μεταξύ αυτό το παιχνίδι λίγο με μπερδεύει. Όταν εγώ κάτι ανοίγω, αλλά εγώ το βλέπω ανοιχτό, οι άλλοι στην άλλη οθόνη τους το βλέπουν κλειστό. Και νομίζω, και όταν κάτι το έχουν κάνει, νομίζω ότι περνάνε από το κλειστό μέρος, αφού εγώ δεν το έχω κάνει, οπότε γι' αυτό με μπερδεύει. Τώρα πρέπει να πάμε πάνω για τα laser, ναι. Okay. Παιδιά, εμένα... Τώρα εγώ έκανα βλακίες, μην κατηγορήσουμε όλο το παιχνίδι. Okay. Όχι. Παιδιά, γιατί... Δεν πειράζει, εμείς θα το σταματήσουμε. Θα δείτε που θα το σταματήσουμε. Θα το σταματήσουμε. Θα δείτε που. Οκ, το περάσαμε. Παιδιά, το Σεπτέμβριο έχω γενέθλια. Κάποιοι δεν θέλετε το Σεπτέμβρη. Ξέρω και εγώ δεν συμπαθώ πολύ το Σεπτέμβρη. Να σου πω γιατί, παιδιά. Επειδή ανοίγουν ξανά τα σχολεία και λίγο βαριέμαι. Αλλά πρέπει να διαβάζουμε για να είμαστε έξυπνοι. Δηλαδή, τώρα, άμα δεν διάβαζα, τώρα θα είχα μείνει στο game, αφήστε το που. Εκεί πέρα που το ξεκίνησα, το θυμάστε? Εκεί πέρα. Παιδιά, δεν θα το σταματήσουμε εδώ, θα δείτε που θα το σταματήσουμε. Όπα, πετάει και καπέλο αυτός, Ο Mr. Sting μοιάζει σαν τον κόλλο του Spider-Man, το σώμα του, αλλά τέλος πάντων. Είναι και φωτιά, δράκος. Sting ο επικίνδυνος δράκος, κόλλος του Spider-Man. Εν τω μεταξύ είναι τρία πράγματα μαζί. Ένας δράκος επειδή ρίχνει φωτιές. Και ο κόλλος του Spider-Man. Ναι. Και ο κόλλος του Spider-Man και το κεφάλι του Mr. Sting. Παιδιά, μην φοβάστε, δεν τελειώσαμε ακόμη το βίντεο. Ωραία. Σε λίγα όμως λεπτά θα πρέπει να... Σε δευτερόλεπτα μάλλον θα πρέπει να το κλείσω. Τι ψιτ. Ψυγείο, άντε για. Το είδαμε, τι ψιτ. Ψιτ το κάνει ο μπαμπάς μου όταν θέλει κάτι να μου πει. Ωραία, παιδιά. Να,
πες ψυγείο επειδή λέει χωρίς λόγο. Τέλος πάντων, όπα. Τώρα μου το έκανε με τη δεύτερη, άλλες φορές το έκανα με την τέταρτη. Αντίο. Τι μπορεί. Μη φοβάστε, νικάμε, παιδιά. Η γυναίκα του Mr. Stinky. Τι έγινε ρε παιδιά. Κι άλλο. Όπα ρε. Ναι παιδιά. Ωραία. Παιδιά, μας σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και μια εγγραφούλα και καλέμε!